Βάζεις, θέλουμε το Τάτσις, είναι πάνω. Βάζεις, συνεχιώνει το Τάτσις. Δεν μπορούμε να καταλάβουμε παρόλα αυτά είναι πολύ μπροστά από τον Τάτσι. Θα ανοίξει πάρα πολύ την απόσταση. Βάζει στην επίδεση και να δούμε. Πολύ κοντά και πάλι. Ο Πάτης είναι και ο Λιώνας από πίσω. Για να τον εκεί πέρα. Κάποιο πρόβλημα έχει το Πάτης το αυτοκίνητο. Κάποιο πρόβλημα της